στη Μάνα Ρίξα. Μάνα Ρίξα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Κώστα. Να ζει τα παιδιά σου. Καλή χρονιά. Και τα παιδιά του καινούριο γιο. Και το καινούριο που θα έρθει. Και το καλοκαίρι να σε δούμε. Άντε. Χρόνια πολλά, Ελφείο. Αμέρικα! Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά με το καλό του καινούριο παιδί. Να χαίρεσαι το ανήψη σου, το γιο σου. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Merry Christmas, βέβαια. Χρόνια πολλά. Ρίξτε το. Merry Christmas. Κάθε χρονιά στο πατέρα, η ανιψιά. Για τη Λίτσα ρε παιδιά, για τη Λίτσα. Η μικρή ρε, πολύ μικρή ρε, που πάει. Ο Στάθης δεν μιλάει. Μίλα ρε, πάρ' το δρόμο και εγώ από εκεί. Δεν πατάω τίποτα. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, τραβάμε εδώ, σε πάρουμε και τηλέφωνο τώρα. Τώρα, ναι, τώρα. Τι καλοκαίρι είπες? Περιμένουμε το καλοκαίρι. Αλλιώς θα έρθουν εμείς όλοι. Όλοι.